Το ασχημόπαπο. Η κλασική ιστορία του Hans Christian Andersen. Μία φορά και έναν καιρό, μία μαμά πάπια καθόταν στη φωλιά της και περίμενε με καρδιά που χτυπούσε γλυκά τα μωράκια της. Τα παπάκια ξεπρόβαλαν, ζεστά και χμουδωτά. Όμως ένα αυγό έμεινε κλειστό. Μαμά, γιατί αυτό δεν ανοίγει? Κάθε αυγό ξέρει πότε είναι η ώρα του. Είναι τεράστιο! Και τότε το αυγό άνοιξε. Βγήκε ένα παπάκι διαφορετικό, πιο μεγάλο, πιο γκρι. Καλημέρα. Άργησα πολύ. Είσαι διαφορετικός! Η μαμά πάπια πλησίασε και άνοιξε απαλά τα φτερά της γύρω τους. Τώρα η λίμνη μας περιμένει. Θα σας δείξω πώς κολυμπάμε. Τα μικρά παπάκια βούτυξαν στο νερό. Δεν θέλω να βγω ποτέ! Γύρω τους μαζεύτηκαν όλες οι πάπιες. Ψίθυροι άρχισαν να κυλούν, σαν μικρά κυματάκια. Τι παράξενο παπάκι. Δεν μας μοιάζει καθόλου. Κοίταζαν το σχημόπαπο όλο περιέργεια. Μήπως άφησες το χρώμα σου στη φωλιά? Μάλλον γεννήθηκες σε συννεφιασμένη μέρα. Οι πάπιες γέλασαν με την καρδιά τους. Αρκετά. Η λίμνη μας χωράει όλους. Αλλά το παπάκι στεναχωρήθηκε. Δεν μου φαίνεται αστείο όλο αυτό. Μαμά, γιατί είμαι τόσο διαφορετικός? Η μαμά πάπια έσκυψε κοντά του. Κάποιοι χρειάζονται διαφορετικό δρόμο. Θα τον βρεις όταν μεγαλώσεις. Είμαι σίγουρη. Η μαμά πάπια γύρισε αργά και απομακρύνθηκε. Το ασχημόπαπο την κοίταξε. Δεν μπορώ να περιμένω να μεγαλώσω για να βρω τον δρόμο μου. Θέλω να τον βρω τώρα. Δεν κοίταξε πίσω και έφυγε. Το ασχημόπαπο περπάτησε μέρες πολλές. Και τότε ήρθε ο χειμώνας. Μπήκε στο νερό για να ζεσταθεί, μα το κρύο δυνάμωνε. Γιατί τα πόδια μου δεν με ακούν? Τα φτερά του σκλήριναν, τα πόδια του βάριναν και δεν ήθελαν πια να κοιμηθούν. Νερό, μην παγώνεις. Δεν μπορώ. Το ασχημόπαπο έμεινε ακίνητο πάνω στον πάγο που έκλεινε σιγά σιγά γύρω του. Παγιδεύτηκε. Τα ματάκια του άρχισαν να σβήνουν. Ξαφνικά ο πάγος έτρεξε απαλά. Ένα ζεστό χέρι το σήκωσε προσεκτικά, σαν να κρατούσε κάτι πολύτιμο. Με πας. Το χέρι δεν απάντησε. Το κράτησε κοντά, μέσα στη ζεστασιά και το πήρε μακριά από τον πάγο και τον άνεμο. Λίγο αργότερα βρέθηκαν σε ένα αγρόκτημα. Μύριζε καπνό και ζεστά ξύλα. Γύρω υπήρχαν ζώα, κότες, άλογα, γουρουνάκια και για πρώτη φορά μετά από καιρό το παπάκι δεν έτρεμε. Δεν ήξερε αν είχε φτάσει στο σωστό μέρος, αλλά ήξερε πως είχε σωθεί. Μέσα στο αγρόκτημα, κοντά στη φωτιά, καθόταν μια γιαγιά σε μια κουνιστή πολυθρόνα. Στην αγκαλιά της κοιμόταν ένας γάτος. Κουνιστός και λυγιστός πήγε στο παπάκι. Ξέρεις να γκουργουρίζεις? Όχι, δεν ξέρω. Ο γάτος τέντωσε λίγο τα μουστάκια του.
Να σκαρφαλώνεις? Ούτε αυτό. Τότε πρόσεχε μόνο να μη με ενοχλείς. Μάλιστα. Η φωτιά έσκασε σιγανά. Η γιαγιά συνέχισε να κουνιέται. Ο γάτος αποκοιμήθηκε ξανά. Τότε ήρθε καμαρωτή μία κότα. Γεια! Η κότα το κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω. Τι κάνεις εδώ, εσύ? Τίποτα. Αυγά ξέρεις να κάνεις? Όχι, δεν ξέρω. Τότε δεν έχεις καμία δουλειά εδώ. Εγώ δουλεύω. Και απομακρύνθηκε μουρμουρίζοντας. Το παπάκι στάθηκε κοντά στη φωτιά, αφήνοντας τη ζεστασιά να το αγγίξει. Το αγρόκτημα ήταν ζεστό, μα δεν ήταν δικό του. Ζεσταίνομαι, αλλά δεν είναι αυτό που ψάχνω. Ο καιρός πέρασε και όταν ο καιρός μαλάκωσε λίγο, το παπάκι έφυγε ξανά. Πρέπει να συνεχίσω. Περπάτησε πολύ. Πέρασε ποτάμια, καλαμιές, νερά. Οι μέρες άλλαζαν και μαζί τους άλλαζε και εκείνο. Μεγάλωνε, τα φτερά του δυνάμωναν και κάπου βαθιά μέσα του κάτι ετοιμαζόταν σιωπηλά. Και τότε τους είδε. Μεγάλα λευκά πουλιά κολυμπούσαν αργά. Οι λαιμοί τους έκαναν καμπύλες στο φως. Κύκνη! Η καρδιά του χτύπησε δυνατά. Τι όμορφη που είμαι. Σαν όνειρο που κολυμπά. Έσκυψε το κεφάλι του. Δεν ήθελε να τους ενοχλήσει, ούτε να τον δουν. Και τότε συνέβη κάτι αλλιώτικο. Η λίμνη ήταν τόσο ήσυχη που έγινε καθρέφτης. Το παπάκι έσκυψε και κοίταξε. Και για μια στιγμή σταμάτησε η ανάσα του. Δεν είδε πια τον γκρι. Είδε φτερά λευκά. Έναν λαιμό μακρύ και ήρεμο. Είδε έναν κύκνο. Εγώ είμαι αυτός. Δεν ήξερε τι να κάνει ή που να πάει. Σουρούπωσε. Οι κύκνοι τον είδαν. Κολύμπησαν προς το μέρος του, σαν να τον γνώριζαν από πάντα. Σε περιμέναμε. Στη λίμνη μας. Το παπάκι ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. Δεν ήθελα να ενοχλήσω. Ίσως δεν ήμουν ποτέ μόνος. Απλώς δεν είχα φτάσει ακόμα εδώ. Κολύμπησε κοντά τους, χωρίς βιασύνη. Το νερό γυάλιζε στο σούρουπο, βαμμένο με τα χρώματα του ουρανού. Οι κύκνοι κινούνταν αργά, σαν να χόρευαν πάνω στη λίμνη. Το ασχημόπαπο κολύμπησε μαζί τους. Για πρώτη φορά δεν χρειαζόταν να γίνει κάτι άλλο. Δεν ήμουν λάθος. Απλά έψαχνα το δρόμο μου. Κι έτσι το ασχημόπαπο έγινε κύκνος. Αν σας άρεσε η περιπέτειά μας, πατήστε εγγραφή, γιατί έρχονται κι άλλες.